Ο Υπουργός διαβεβαίωσε ότι η φύλαξή του δεν εγκυμονεί κανένα κίνδυνο. Ερχόμενο σας έχω πει ότι είναι ασφαλές το περιεχόμενο, δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος, δηλαδή θα μπορούσε να τοποθετηθεί και σε κατοικημένους τόπους χωρίς να υπάρχει οποιοδήποτε κίνδυνος. Βομβαρδισμένο τοπίο θυμίζει η ναυτική βάση Ευάγγελος Φλωράκης στο Ζήγη της Κύπρου μετά τις φωνικές εκρήξεις που σημειώθηκαν τα ξημερώματα και δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Το οστικό κύμα ήταν τεράστιο και έφτασε χιλιόμετρα μακριά. Τα κυπριακά δίκτυα μεταδίδουν ότι οι εγκαταστάσεις στη ναυτική βάση Ευάγγελος Φλωράκης του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Φρουράς έχουν καταστραφεί σε ποσοστό 80%, ενώ βομβαρδισμένο τοπίο θυμίζει και ο χώρος έξω από αυτή. Ο δρόμος είναι γεμάτος σίδερα, γυαλιά από τζάμια αυτοκινήτων, σπασμένα κλαδιά δέντρων. Από τις εκρήξεις, ο αυτοκινητόδρομος Λευκωσίας Λεμεσού, στο ύψος της κοινότητας Μαρή, έχει γεμίσει από θραύσματα. Μιλάμε για τέτοια κομμάτια τα οποία έχουν εξφενδονιστεί σε πολύ μεγάλη απόσταση. Δραματικές σκηνές πριν από τη φωνική έκρηξη που έφερε τον όλεθρο και τον θάνατο αποκαλύπτουν απόψε το μες στα γεγονότα. Επίσης, το Σίγμα αποκαλύπτει με αποκλειστικές εικόνες τα ακριβές σημείο που φυλάσσονταν τα 98 εμπορευματοκιβώτια και τον τεράστιο κρατήρα που προκάλεσε φωνική έκρηξη. Στις εικόνες φαίνεται καθαρά ο κρατήρας βάθους και διαστάσεων δεκάδων μέτρων που υποδηλεί το μέγεθος της έκρηξης, η οποία παρέσυρε στο θάνατο 12 παλικάρια και τραυμάτισε άλλους 62. Το συνεργείο του Σίγμα κατέγραψε επίσης εικόνες από το φυλάκιο 3 της μονάδας, το οποίο καταστράφηκε ολοσχερός, όπως επίσης οχήματα του στρατού και πυροσβεστικά που καταγίνονταν με την κατάσβεση της πυρκαγιάς. Συγκλονιστικά όμως είναι και τα όσα μας εξιστόρισαν αξιωματικός και ναύτης της μονάδας, οι οποίοι την στιγμή της έκρηξης βρισκόντουσαν στη βάση Ευάγγελος Φλωράκης. Ο αξιωματικός μας είπε ότι το φυλάκιο 3, πάνω ακριβώς από το σημείο που βρίσκονταν τα εμπορευματοκιβώτια, επανδρωνόταν με 8 ναύτες μέχρι τον περασμένο Μάρτιο. Τότε ο διοικητής της μονάδας, αντιλαμβανόμενος τους κινδύνους που διέτρεχαν οι ναύτες του από πιθανή έκρηξη την οποία προέβλεπε, αποφάσισε να μην επανδρώνεται κατά τις νυχτερινές ώρες. Για το μοιραίο ξημέρωμα, ο αξιωματικός μας είπε ότι 5 μόλις λεπτά πριν την έκρηξη, ο διοικητής του ναυτικού πλοίαρχος Ανδρέας Ιωαννίδης βρισκόταν στο φυλάκιο 3. Εκεί μετέβησαν ο υποδιοικητής και ένας άλλος αξιωματικός της ναυτικής βάσης. Μόλις οι 3 αξιωματικοί συναντήθηκαν, ο διοικητής του ναυτικού είπε κατά λέξη «Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα πλέον». Αυτές ήταν οι τελευταίες λέξεις του ηρωικού πλοίαρχου. Σοκαρισμένος, ο αξιωματικός μας ανέφερε ότι αντιλήφθηκε φωτιά σε 2 εμπορευματοκιβώτια. Το ένα ήταν δίπλα από αυτό που διονγκώθηκε και τα 2 σκίστηκαν στο πάνω μέρος τους, προκαλώντας λόγω του οξυγόνου που εισχωρούσε σε αυτά τεράστια ανάφλεξη. Λίγο πριν την έκρηξη, ο διοικητής πλοίαρχος Ιωαννίδης έδωσε την τελευταία διαταγή του στον αξιωματικό της μονάδας, τον οποίο μετέφερε με το όχημά του στην πύλη ο υποδιοικητής του. Για την στιγμή της έκρηξης, ο μάρτυρας μας είπε ότι ο διοικητής του κατευθυνόταν πεζός στο λόφο που βρίσκεται πάνω από τα εμπορευματοκιβώτια. Αναφορικά με τον κελευστή Ηρακλέους Μιχάλη και τους δίδυμους ναύτες, ο αξιωματικός της μονάδας μας ανέφερε ότι ο ΕΠΙ οδηγούσε το πυροσβεστικό όχημα ειδικό στο να ψύχονται τα εμπορευματοκιβώτια, έχοντας ως επιβάτες τα 2 αδέλφια, τα οποία παρά τις αντίθετες εντολές του διοικητή ναυτικού έσπευσαν να βοηθήσουν στην κατάσβεση της φωτιάς. Αξίζει να αναφέρουμε ότι ο αξιωματικός μας είπε ακόμη ότι την περασμένη εβδομάδα σημειώθηκε μικρή έκρηξη σε ένα από τα εμπορευματοκιβώτια. Αμέσως ενημερώθηκε το ΓΕΦ και στο στρατόπεδο πραγματοποιήθηκε σύσκεψη αρμοδίων
τα αποτελέσματα της οποίας ποτέ δεν τους ανακοινώθηκαν. Σε σχετική ερώτηση μας είπε ότι αναμέναμε την έκρηξη των εμπορευματοκιβωτίων, αλλά κανείς δυστυχώς δεν έλαβε υπόψη τις φοβίες μας. Δεύτερη μαρτυρία που εξασφαλίσαμε από ναύτη αναφέρει ότι στη διαδρομή για τη βάση ο διοικητής του ναυτικού είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον αρχηγό του ΓΕΕΦ, ζητώντας του πυροσβεστικά ελικόπτερα, αίτημα που δυστυχώς, όπως μας είπε, δεν ικανοποιήθηκε ποτέ. Ο τραγικός επίλογος της ζωής του ηρωικού παλικαριού της ειδικής μονάδας αντιμετώπισης καταστροφών ΕΜΑΚ του πυροσβέστη Παναγιώτη Θεοφίλου, που έχασε την ζωή του εν ώρα καθήκοντος, ακολουθίας προέστησε σήμερα ο Μητροπολίτης Βόστρων Τιμόθεος και ο Επίσκοπος Μεσαωρίας Γρηγόριος. Ο Ιερός Ναός Αγίου Κωνσταντίνου Αλαμάνου στην Ορμίδια αποδείχθηκε πολύ μικρός για να χωρέσει τους συγγενείς, τους φίλους, τους συγχωριανούς. Κατέκλυσε τον ναό του Αγίου Αρσενίου εδώ στη Λεμεσό για να απονείμει το στερνό αντίο στον Ανδρέα Ιωαννίδη. Τον άνθρωπο, τον αξιωματικό, τον ήρωα, όπως το χαρακτηρίζουν όλοι όσοι βρίσκονται εδώ. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και αημίστα αδελφέ. Την νεκρόσιμη ακολουθία τέλεσε ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Χρυσόστομος ο Δεύτερος. Η συγκίνηση έγινε οργή μετά το τέλος της τελετής, όταν ο παραιτηθής αρχηγός της Εθνοφρουράς Αντιστράτηγος Πέτρος Τσολακίδης πήρε το λόγο. Είναι όμως πάρα πολύ δύσκολο να περιγράψει με λόγια συναισθήματα. Και μάλιστα όταν... Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σεβαστείτε το σύζυγό μου. Εντάξει. Είναι Έλληνας αξιωματικός και ο άντρας μου για την Ελλάδα θα έδινε και τη ζωή του. Εντάξει. Τα λόγια σκληρά και από τον πατέρα του αδικοχαμένου διοικητή, καθώς και από το γιο του. Τόσο εσένα, όσο και τα άλλα άντικα παλικάρια, σας εδολοφόνησα. Πολλοί μου λένε να είμαι περήφανος για τον πατέρα μου, γιατί είναι ήρωας. Μπορεί να μου είσαι λίγο αποτέρητος, αλλά πάντα ήμασταν περήφανοι για σένα. Η Κυπριακή Γη δέχθηκε και τους άλλους 7 πυροσβέστες και αξιωματικούς του ναυτικού που έχασαν τη ζωή τους. Οι κηδείες έγιναν στις ιδιαίτερες πατρίδες τους. Θλίψης και βαρύτα του πένθους κυδεύτηκε το πρωί από τον Ιερό Ναό Αγίου Σάββα στα Λιβάδια το 6ο ηρωικό παλικάρι της ειδικής μονάδας αντιμετώπισης καταστροφών ΕΜΑΚ, ο προαχθής μετά θάνατος σε αρχιλοχεία Ανδρέας Παπαδόπουλος. Της νεκρόσιμης ακολουθίας προέστη ο Επίσκοπος Καρπασίας Χριστοφόρος. Μαυροφορεμένοι γονείς, συγγενείς, φίλοι, συγχωριανοί και συνάδελφοι ήταν όλοι εκεί για να αποχαιρετήσουν το ηρωικό παλικάρι. Τραγικές φιγούρες, η σύζυγος του Ελένη και οι 3 θυγατέρες του, Μαρία, Άννα και Μικαέλα. Συγκινητικά ήταν τα αποχαιρετιστήρια λόγια της 16χρονης Μαρίας προς τον πατέρα της. Συγκλονισμό στον κόσμο που κατέκλυσε τον ναό προκάλεσαν τα λόγια του χαροκαμένου ηλικιωμένου πατέρα του αδικοχαμένου αρχιλοχεία, ο οποίος στο τέλος των επικηδείων πήρε το λόγο λέγοντας ότι δεν δέχεται να γίνει κηδεία του παλικαριού του δημόσια δαπάνη. Κατά την είσοδο και την έξοδο του φερέτρου από τον ναό άγημα της πυροσβεστικής και της ΕΜΑΚ απέδωσε τις πρέπουσες τιμές και πεάνιζε πένθυμα η φιλαρμονική της αστυνομίας. Το παριστάμενο πλήθος χειροκροτούσε και ζητοκράβγαζε άξιος. Το φέρετρο του αρχιλοχεία Ανδρέα Παπαδόπουλου ήταν καλυμμένο με τις σημαίες της Ελλάδας, της Κύπρου και εκείνης της πυροσβεστικής. Πάνω από αυτές ήταν τοποθετημένα το κόκκινο μπερέ της ΕΜΑΚ
και ένα σταυρός με άσπρα λουλούδια. Το συζητούσαν για μέρες, ήξεραν την επικινδυνότητα, αλλά υπήρξε εγκληματική αμέλεια, αδιαφορία για άλλους. Γι' αυτό είναι και τόσο εξοργισμένος ο κυπριακός λαός. Προτήματα όσο πλησιάζει η πομπή, οι καμπάνες χτυπούν πένθυμα. Και ανατριχιάζουμε μέχρι και εμείς που βρισκόμαστε χιλιόμετρα μακριά μέσα σε ένα στούντιο. Νομίζω δεν υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να μην είναι συγκίνητος. Και βλέπουμε βέβαια όλον αυτόν τον κόσμο που πρόκειται για απλούς πολίτες που ενδεχομένως, όχι ενδεχομένως, οι περισσότεροι δεν γνώριζαν προσωπικά αυτά τα παιδιά. Έχουν συγκινηθεί όμως με όλο αυτό που συμβαίνει και βρέθηκαν εκεί για να αποχαιρετήσουν και αυτοί, να πούν και αυτοί το τελευταίο αντίο. Φωνάζουν, τους ακούμε. Ήρωες φωνάζουν, με ένα στόμα μια φωνή. Είναι σαν να ακούγεται μία φωνή. Ήρωες. Ο πατέρας φαίνεται ότι δεν αντέχει.